εκφράζοντας την αλληλεγγύη μας στους Γάλλους απεργούς, οι οποίοι δίνουν τις τελευταίες μέρες έναν συγκλονιστικό αγώνα ενάντια στην επίθεση στο ασφαλιστικό που κλιμακώνει η κυβέρνηση του Μακρόν για να υπηρετήσει τα συμφέροντα των γαλλικών μονοπωλίων. Παράλληλα, πρωτοβουλίες στήριξης στους απεργούς σήμερα αναλαμβάνουν μια σειρά συνδικαλιστικές οργανώσεις και άλλοι μαζικοί φορείς σε όλη τη χώρα, δηλώνοντας ότι ο αγώνας των εργατών της Γαλλίας είναι και δικός μας αγώνας. Τις τελευταίες μέρες, με απεργίες, συγκεντρώσεις, σε εκατοντάδες πόλεις στη Γαλλία, οι εργαζόμενοι γράφουν τη δικιά τους ιστορία. Ειδικά σήμερα, με το μεγάλο απεργιακό ραντεβού που εξήγηλαν τα συνδικάτα, μιλάμε για μια συνέχεια απεργιακών κινητοποιήσεων που από το Γενάρη καταγράφουν από τις μεγαλύτερες συμμετοχές των τελευταίων 20 χρόνων. Έδωσαν και δίνουν ηχηρή απάντηση στην προσπάθεια της εργοδοσίας να επιβάλλουν δουλειά μέχρι τον τάφο, με αύξηση των ορίων συνταξιοδότησης από τα 62 στα 64 χρόνια, με προϋπόθεση να συμπληρωθούν 43 ολόκληρα χρόνια δουλειάς για να έχει το αυτονόητο δικαίωμα κάποιος να βγει στη σύνταξη. Και μάλιστα σε συνθήκες με υποαπασχόληση, ευελιξία, ανεργία, εντατικοποίηση της εργασίας, άθλιες συνθήκες δουλειάς. Απέναντι στους εργαζόμενους, η προοδευτική δίθεν κυβέρνηση του Μακρόν εντείνει την καταστολή και τον αυταρχισμό. Αφού πέρασε το ασφαλιστικό νομοσχέδιο, προσφεύγοντας σε αντιδραστικό άρθρο του Γαλλικού Αστικού Συντάγματος, παρακάμπτοντας ακόμη και ψηφοφορία στην Εθνοσυνέλευση, επιστρατεύει δεκάδες χιλιάδες αστυνομικούς, χωροφύλακες, άλλα σώματα καταστολής. Προχωρά σε επιτάξεις απεργών, απαγορεύει συγκεντρώσεις στο κέντρο του Παρισιού, εξαπολύει αστυνομικές επιθέσεις και προσφορά σε εκατοντάδες συλλήψεις. Τίποτα όμως από όλα αυτά δεν έχει κάμψει το αγωνιστικό φρόνημα των εργαζομένων, αφού απαντούν με νέες επαναλαμβανόμενες 24ωρες απεργίες, με αποφάσεις στήριξης και συμπαράσταξης από πολλά συνδικάτα φορείς και μάλιστα με τη συμμετοχή στις απεργιακές συγκεντρώσεις νέων ανθρώπων, φοιτητών, που μέσα από τις γενικές τους συνελεύσεις δίνουν με μαζικότητα και δυναμισμό το παρόν στο πλευρό των εργαζών έξω και από χώρους δουλειάς.